Πάμε. Βιτογιάννης Δημήτρης, κατηγορία Scale, το δεύτερο workout του Athens Road. Ωραία, πάμε, κοινά. Κοσάκι λιμπάρα. 20 kilos barbell. 15 plate. 15 plate. Λίγο συντομία. 15 plate. 15 plate. Κοσάκι λιμπάρα. Και την πληκοσάρι. Ομοίως. Και την πληκοσάρι. Λοιπόν, πάμε για αποστάσεις. Ένα λιγάκι. Τι γίνεται εκεί. Πέντε. Παραπάνω έχει πάει. Και πάμε ένα μέτρο που πάει στην άσπρη. Στην άσπρη 1,50. 1,50. Ωραία. Και πάμε από εδώ. Για πόσες και τα farmers. Τέντωσε το. Ωραία, κράτα. Μέχρι εδώ είναι 5 μέτρα, άφησε το, τραβά το. Και από εκεί, άλλο ένα μέτρο, 6 μέτρα, 6 και 10. Μονόζυγο. Ξεκινάς από εκεί, αγορινά. Ξεκινάς από εκεί, πίσω από τη γραμμούλα. Ναι, όχι, ξεκινάς από εκεί για να τρέξεις. Άσε με τον αγχώνει, θα τους μετράω εγώ από εδώ. Εντάξει, πας από εκεί. Εντάξει, θα ακούσει το δικό μου το χρόνο. Okay, αυτό δεν το ακούς, πάμε να πας από εκεί πέρα. Για να μην σε μπερδέψει. 8 πάνω κάτω, 24 deadlift, 12 chest. Εντάξει, να περνάνε και τα δύο ποδαράκια τη γραμμή. Μαζί, Γιώργο, σε 3, 2, 1, πάτα. Σε 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε! Τρέχοντας, δεν σταματάς. 1, 2, Τρέχοντας, πάμε. 3, 4. σιγά, πάμε, 5. Τρέξτε το λιγάκι, λίγο τρέξτε το. 6. Περνά και αφήνεις. Πάμε deadlift. Έλα λίγο πιο μπροστά. Πάμε για 12. 1, 2, 3, 6, 7, 8, ναι. 10, 11, μπράβο, 12. Μπράβο. Πάμε για 8. Πάμε για 8. Μην μιλάτε ταυτόχρονα, μιλάτε τώρα. 13, 14, 15, 16, 17, μπράβο. 18, πάμε. 19, παράλληλη μία. 19, άλλες 5. Μπράβο, έτσι. Πάμε κατευθείαν, βούτα. Είσαι ωραίος, πάμε. Πάμε, είσαι πολύ καλά. Πάμε. Μην το σκέφτεσαι, 5 είναι. 20. Τελειώσαμε. 1, 2, 3, άλλη μία. Μπράβο, 4. Μπράβο. 24, μπράβο Δημητρή. Πετά. Φύγε, πάμε μονόζυγο. 12 chest, 12, ναι. Πάρε, πάμε ένα 6 με 8, πάμε. 1, να κουμπάς, έτσι, μπράβο. 2, μπράβο. 3, μπράβο Δημητρή. 4, 5, μπράβο. 6, άλλα 6. Τίναξε λίγο χέρια και πες. Πάμε. Έλα, 6 είναι ακόμα, τελείωσε. Πάμε. 7, 8, 9,
10, άλλα 2. Άλλη μία. 12, έφυγες. Πιάσε. Εδώ. Farmers carry. Farmers. Πάμε. Πιάνεις και φεύγεις. 1. 2. Μπράβο, πάμε έτσι. 3. 4. Τρέξω λιγάκι, πάμε. 5. 6. 7. Παίρνα το, παίρνα τη γραμμή, παίρνα τη γραμμή, παίρνα τη. 8, πάμε, wall walks. Όπως είπαμε, χωρίς διασύνη. Χέρια στην άσπρη γραμμή, ποδάρια κάτω, πες εξάπλωσε. Ωραία. Πόδια πρώτα στον τοίχο, πάμε. Μπράβο, ακούμπα. Χεράκια πρώτα στην άσπρη γραμμή. Τώρα κατέβα, 1, μπράβο. Αργά, πόδια πρώτα και τα 2, έτσι. Χέρια στην άσπρη γραμμή. Χέρια στην άσπρη γραμμή, 2. Μπράβο, μετράει. Πόδια, μπράβο. Ωραίος. Χέρια στην άσπρη γραμμή, τώρα, μπράβο, 3. Πάμε. 4. Πάμε. Πόδια στον τοίχο. Εκεί. Μπράβο. Χέρια. 5. Μπράβο, άλλες 3. Πάμε. 6, άλλες 2. Άλλες 2, έφυγες. Προχώρα, μην μείνεις, προχώρα. Ακούμπα και πέσε. Μπράβο, άλλη μία. Μία είναι, τέλος, τελείωσε. Πάμε, πόδια πρώτα, χεράκια, πάμε. Ωραία. Χέρια πρώτα να κουμπίσουνε. Μπράβο, Δημήτρη, σήκω. 10 chest to bar τώρα, πάμε. Βάζεις μαγνησία και όποτε είσαι έτοιμος μπαίνεις. Είμαστε στα 5 λεπτά ακριβώς. 5 λεπτά. Πάρα πολύ ωραία είσαι, πάρα πολύ ωραία. 10, ναι. Πάμε να κάνουμε 6-4, οκ, ή 5-5. Πάμε. Πάμε, Μιτσάρο μου. Σκέφτεσαι, μπρες. Πάμε, ναι, πάμε. Τελείωσε τώρα. Πάμε, 5 με 6. 1, 2, 3, 4, άλλη μία πάρε με 2. Ωραία, 5, άλλα 5. Μπράβο. Πάμε, άλλα 5 είναι, άλλα 5 Δημήτρη. 6, 7, 8, άλλα 2. Κοντά. Πάμε. Άλλη μία. 10, έφυγες, πιάσε. Kettlebells. Πάμε. Φύγε. Ένα. 2. 3. 4. Ναι, ξέρω. Πάμε. Ξέρω, πονάει λίγο. Πάμε. 5. Δεν αφήνεις. 6. Είναι η τελευταία φορά, δεν τα ξανακάνεις. Μετά έχουμε hang snatch. 7. Και αφήνεις. Όχι, πέρασε. Σήκωσε τα. Πήγαινε πίσω. Εκεί και παίρνε τα ολόκληρος. Εκεί. Snatch, hang snatch. Με το 1. Deadlift πρώτα. Και πάμε 12 στο ένα, 12 στο άλλο. Deadlift πρώτα. Πάμε. 1. 2. 3. Μη σε παίρνει πίσω, κλώτσα το. Πάμε. 4. 5. 6. Άλλα 6. 6 στο 1.
Στο 1 όλα, πάμε στο 1. Πάμε. Στο 1, στο 1. Συνεχίζει με το 1, ναι. 7. 8. 9, άλλα 3. 10, άλλα 2. Άλλη μία. 12, αφήνεις. Πάμε. Πάμε. Deadlift. Πιάσε. Είμαστε 8.05. Έλα. Deadlift. Deadlift. Και πάμε. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Άλλα 5. Είναι 8.32. Πάμε. Πάμε. Στο. Έλα. Deadlift πάλι. 9. 10. 11, άλλη μία. 12, αφήνεις. Φύγε. 8 τσες μπαρ. 9, 0, 4. Πάμε. 1. 2. 3. Πάμε. Έλα Δημητρή. 4. 5. Άλλες 3. Μπράβο, έλα, τελείωνε κάτω από 10. Έλα. 6. Άλλη μία. Άλλη μία. Έλα, άντε. Έτσι, μπράβο. 9.44. Μπράβο ρε θηρίο. Μπράβο, δικό μου, δικό μου. Μια δήλωση έχεις να κάνεις. Ματώσαμε. Έτσι. Εντάξει, καλά είσαι.